Καλώς ορίσατε λοιπόν στην Άουσα, την πόλη της Αμπέλου και του Ίνου. Αν και δεν είμαι σίγουρη αν εγώ σας καλωσορίζω, γιατί έχετε έρθει πολύ παλιότερα από εμάς και έχετε κάνει έργα, δράσεις που έχουν σημαδέψει τον τόπο μας και την ιστορία του. Καθώς σκεφτόμουν όλα αυτά που συζητούσαμε, έλεγα πώς θα ήταν η πόλη μας αν δεν είχατε έρθει εσείς τότε. Θα ξεκινήσω, γιατί βλέπω κρατάτε τα κάδρα που δείχνουν τις χρονολογίες της παρουσίας της οικογένειάς σας, κύριε Μπουτάρη, εδώ, στον τόπο μας. Ξεκινάμε κάνοντας μια ιστορική αναδρομή και με τους δυο σας, να δούμε αυτή την εξελεκτική πορεία, ποια τα ορόσημα, τι κρατάτε, τι θα αλλάζατε. Και δίνω το λόγο σε εσάς, ξεκινώντας ίσως τον κύριο Μπουτάρη, αλλά είναι ωραίο να ακούσουμε την ψυχή σας. Καταρχήν, καλησπέρα και από μένα. Να κάνω μία διόρθωση. Δεν υπάρχει ξινόμαυρο κρασί. Υπάρχει κρασί από ξινόμαυρο. Έχει διαφορά. Και πρέπει να κυριολεκτούμε όταν μιλάμε. Το δεύτερο να πω ότι το ξινόμαυρο ναούσις λέγεται και μαύρο ναούσις. Αυτό θα πει ότι ως κλόνος, διότι ένας κλόνος που καλλιεργείται σε όλη τη βορειοδυτική, τη κεντρική και τη δυτική Μακεδονία, είναι η κύρια ποικιλία και φυσικά και η καλύτερη. Ένα άλλο που θέλω να πω, μπορείς να σας κουράσω και θα μιλάω πολύ και θα σας κουράσω. Η Νάουσα κηρύχθηκε διεθνής πόλη Αμπέλου και Ίνου από το Διεθνές Γραφείο Ίνου και Αμπέλου πριν από κάποια χρόνια. Έχει το, έδωσα στον Δήμαρχο, έδωσα το κείμενο αυτό το οποίο μας είχα μετέχει σε αυτή την ιστορία, γι' αυτό το λέω. Και ένα τελευταίο, για να ξεκινήσω, είναι το ότι τα μέσα της δεκαετίας του 60 πήγα για πρώτη φορά στην περιοχή της Στουτγάρδης. Ο Γιώργος την ξέρει την περιοχή της Στουτγάρδης. Οι αμπελώνες της Στουτγάρδης είναι δύσκολοι αμπελώνες. Έχουν μάλιστα και επαγγελματική ασθένεια αυτή εκεί. Εδώ οι μυς των ποδιών τους στραβώνουν επειδή είναι έτσι το, οι κλίσεις των ποδιών. Η περιοχή του Ρήνου αυτή, για την ιστορία, έχει κάθε χρόνο, είχε κάθε χρόνο 5 εκατομμύρια διανυκτερεύσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι σε μια περιοχή 5 εκατομμύρια διανυκτερεύσεις το χρόνο, και είναι πάρα πολλές. Όταν γύρισα στην Ελλάδα είχα κατάθλιψη. Πώς θα γίνει να φτάσουμε και εμείς εκεί. Και συνειδητοποίησα ότι ο τουρισμός χωρίς την πλήρη συμμετοχή της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει. Διότι ο Δήμος θα φροντίσει για την καθαριότητα στους δρόμους, ένα καταλάβει να σ' ακούει να κετσοβάει, να βλέπεις από εδώ και από εκεί γύρω-γύρω, με τις χαλασμένες πινακίδες, για ένα σωρό πράγματα τα οποία αλλοιώνουν την αισθητική του τοπίου. Και όταν λέμε αισθητική του τοπίου, η UNESCO έχει ανακηρύξει, μεταξύ άλλων πυρών σε όλο τον κόσμο, έχει ανακηρύξει την περιοχή της Βουργουδίας, όχι του Πορτού. Έχει ανακηρύξει μνημείο, φυσικό μνημείο διατηρηταίο, που θα πει ότι στον αμελώνα της Βουργουδίας δεν μπορείς να φυτέψεις ούτε σπανάκι, δεν εγκριθεί από την Επιτροπή η οποία ελέγχει αυτή τη διαδικασία. Έτσι αυτά για αρχή. Να πούμε το άλλο τώρα. Η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα η οποία έχει Θεό για το κρασί. Ο Διόνυσος ήταν ο 13ος Θεός του Ολύμπου. Έγινε μετά. Αλλά έγινε. Και επιπλέον η Ελλάδα, αυτό που λέμε ονομασία προέλευσης ή προστατευόμενη διένυξη κλπ. Υπήρχε από τα παλιά και αρχαία χρόνια. Είχε σαν επιεκτικό, αντί να έχουν ετικέτες για να γράφουν το Παπ-Ναούσα, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, είχε τα στοιχεία που είχαν τα υγεία στα οποία πρέπει να εργαστεί. Από τη Θάσο, από τη Χίο, από τη Ρόδο, από όλες τις ειδοπαραγωγικές περιοχές, και αυτά εγκρινότανε από μια κεντρική επιτροπή της κάθε περιοχής.
Δηλαδή η Ένωση είναι ο παραγωγός, ας πούμε, της περιοχής, είχε μια επιτροπή η οποία έλεγε και έλεγε τι γίνεται και τι δεν γίνεται για τα αγγεία, τα οποία ορίζανε ότι αυτό είναι το κρασί που είναι από τη Ρόδοξο, από τη Χίο. Εν συνεχεία, πέσαμε στην τουρκική, πέσαμε στην ευρωπαϊκή και συνεχεία στην τουρκική υποδούλωση, αλλά και οι Τούρκοι έχουν αυτό που είπε πριν, δεν θυμάμαι ποιος το είπε, μια κυρία για τον Μωάμεθ, που έλεγε γιατί να πήρε μόνο οι χριστιανοί και να πήρε αυτοί. Οι μουσουλμάνοι έχουν έναν ποιητή, τον Μαρκαγιάν, ο οποίος έχει γράψει αριστουργήματα, στα οποία το κύριο στοιχείο αυτό αυτό που έχει γράψει είναι το κρασί. Ο Μωάμεθ υπόσχεται στους πιστούς οι οποίοι θα πάνε τον δρόμο για πάνω, τους υπόσχεται μέρες κρασιού και λουλουδιών. Με ωραίες γυναίκες, με ωραία αυτά, ήταν γνωστά πράγματα τότε. Δεν είναι όπως είναι σήμερα, αλλά θέλω να πω ότι ακόμα και στην μουσουλμανική θρησκεία, η οποία λέει όχι στο κρασί, όχι στο κρασί όμως λέει και το Βυζάντιο. Παπάδες όμως, όχι παπάδες, η μοναχή, κάθε μοναστήρι έχει το κρασί του. Γιατί είναι ευλογημένο το Θεό. Το κρασί είναι... Γιατί δεν είναι το κρασί η κοινωνία. Ρώτησα ακόμα και τον Μακάρι, τον Μακά, τον Χριστόδουλο τότε αρχιεπίσκοπο, όταν ήμουν πρώτος στέλνος, τον οποίο δεν σου να πες μου κάτι. Γιατί είναι το κρασί το υγρό που πίνουμε στην κοινωνία. Και δεν είναι το λάδι, είναι το γάλα, δεν μου απάντησε. Το κρασί που είπε είναι Θεοδόρο. Δεν κατάλαβα τι ακριβώς εννοούσε Θεοδόρο, πάντως δεν μου εξήγησε γιατί το κρασί είναι κοινωνία. Και ένα ακόμα, το οποίο ήταν και αστείο, η Σαντορινή εξάγανε πολλά κρασιά στην Ρωσία. Το κρασί που πήγαινε στη Ρωσία ήταν νάμα. Νάμα είναι το ιερό κρασί τότε. Και ρώτησα πάλι τον Χριστόδουλο. Πες μετά του λέω πώς γίνεται το νάμα. Όπως έχουν οι Εβραίοι, έχουν τα κρασιά τα κόσερ, έχουν τα φαγητά τα κόσερ. Οι μουσουλμάνοι το ίδιο, έχουν διάφορα τέτοια. Μου λέει το νάμα γίνεται ιερό κρασί την ώρα που το ευλογεί ο παπάς. Μπορούμε να λέμε να είναι χιλιάδες τέτοια πράγματα. Αυτό που μπορώ να πω και να το είναι το ότι αυτό το φεκ που διάβασε ο Φουντούλης για το κρασί, πρέπει να πω ότι το κρασί δεν είναι απλά ένα γεωργικό προϊόν με αλκοόλ, γιατί έτσι χαρακτηρίζεται στην κατηγορία των τροφίμων γεωργικό προϊόν με αλκοόλ. Το κρασί όμως είναι ένα κατεξοχήν, μα κατεξοχήν πολιτισμικό αγαθό. Αυτό και τώρα σταματάω και παίζω τη θέση. Έχω κι άλλα να πω, δεν τελείωσα. Ευχαριστώ. Είμαι σίγουρη ότι έχετε πολλά να πείτε. Έχουμε... Θα βάζουμε λίγα όρια στον χρόνο σε κάποια θέματα. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μας πείτε κι εσείς, κύριε Τσάνταλη, τη σχέση σας με το κρασί. Τι πω, ναι. Να σας πω λίγο. Εγώ κατά βάση είμαι Σεραίος, εκεί γεννήθηκα και εκεί μεγάλωσα. Οι γονείς μου, και ο πατέρας μου ο Θεόδωρος Τσάνταλης, αλλά και ο θείος μου ο Ευάγγελος Τσάνταλης, είχαμε ένα μικρό ποτοποιείο, όχι νοπείο, στις Σεραίες. Και ένα καζάνι και αποστάζαμε ούζι. Εκείνο τον καιρό μόνο ούζι. Αυτά μιλάω τώρα για γύρω στο 1950 μέχρι 1960. Πού και πού φαίνομαι για καμία βόμβα. Και όταν καιρό λέγαμε βόμβες, ήταν 500 σοκάδες ή κάθε βόμβα. Ρεσίνα ή από την Καΐρ Ρόδο ή από την Κάριστο, ναι, το Μαρουλάκι. Και οι δύο δεν μου συνιστούσαν να ακολουθήσω το επάγγελμα αυτό. Γιατί λέει, κοίταξε, εμείς μείναμε κοντοί.
επειδή για να κατεβάσω αυτή τη μεγάλη βόμβα της Πανταχώρης Οκάδας, βάζανε την ομοπλάη τους και την κατέβαζαν από το κάρο στη γη. Στο πλειοδείο, μετά να εφιαλωθεί με το χέρι η ρετσίνα στο πουκάλι και μετά να απολυθεί στο ποτοπίο μέσα. Εγώ τα έπαιρνα σοβαρά βέβαια αυτά, δεν ήξερα τότε ακόμη πολλά για κρασί. Μετά ήρθε ο καιρός, έπρεπε να σπουδάσω. Πήγα στην Αυστρία, στο Πολυτεχνείο, να γίνω χημικός, μηχανικός. Γιατί κάποια σχέση με το κρασί υπήρχε, ας πούμε. Και μετά στη Γερμανία επίσης. Αυτά γινόντουσαν γύρω στο 60 με 65. Εκείνη την εποχή, ένα καλοκαίρι, δύο καλοκαίρια, ήρθα και στην Ελλάδα. Έμεινα σε Θεσσαλονίκη. Τότε κυριαρχούσε στην Θεσσαλονίκη, αλλά και γενικότερα σε όλη την Ελλάδα, η Νάουσα Πουτάνη. Εγώ επειδή σπούδαζα εκεί στην Αυστρία και στη Γερμανία, άρχισαν οι διάφοροι Έλληνες που ήταν εκεί να δημιουργούν μικρά εστιατόρια με ελληνική κουζίνα. Και οι Γερμανοί τρέγαν σαν τρελοί μέσα να δοκιμάσουν τα νόστιμα ελληνικά ψήστα γεύση. Ήταν καλό κρέας γερμανικό, αλλά το ποτό ήταν ελληνικό γιατί ήταν και ελληνικά τα εστιατόρια. Ήταν ούζο, ήταν ρετσίνα. Μετά από λίγο καιρό ζητούσαν, εσύ δεν έχει κανένα κόκκινο κρασί να μας δώσει, γιατί οι Γερμανοί θέλουν όχι μόνο ρετσίνα και ούζο, θέλουν και κόκκινο κρασί. Για μένα αυτόματα ήταν το καλύτερο κρασί της Ελλάδας, το κόκκινο της Νάουσας. Και έτσι άρχισαν οι πρώτες εξαγωγές μας προς την γερμανική αγορά και γενικότερα στην κεντρική Ευρώπη, γιατί η ίδια γαστρονομία ήταν πολύ δυνατή και στο Βέλγιο και στην Ολλανδία. Όλη δηλαδή η κεντρική Ευρώπη, Αυστρία, Γερμανία, Βέλγιο, Ολλανδία, κυριαρχούσαν τα ελληνικά εστιατόρια με ελληνικό κρασί και την πρωτοπόρο, ας πούμε, θέση είχε η Νάουσα της Βορειοελλάδας. Σίγουρα χαιρόμαστε που το ακούμε αυτό, εδώ στην Νάουσα. Έχω ακόμη μια μνήμη, γιατί εκείνον τον καιρό που πήγαινα μία έως δύο φορές στην γερμανική αγορά και στην αυστριακή, πήγαινα με το αεροπλάνο και κανόνιζα έτσι από Μόναχο, Στουτγκάρδη, Στουτγκάρδη, Φραγκφούρτη, Φραγκφούρτη, Δίσσελδορφ, Δίσσελδορφ, Αμβούργο, Αμβούργο, Βερολίνο και επιστροφή. Όλα αυτά κάθε μέρα μια καινούργια, ένα καινούργιο τσεκάρισμα. Εκείνη την εποχή μπορούσε να κλείσει θέσεις, αλλά δεν σου δίνανε αριθμό θέσεις. Απλώς έκλεινες ότι με αυτή την πτήση θα πας από τη μία πόλη στην άλλη, αλλά έπρεπε 2-3 ώρες πριν, όταν ανοίξει η θηρίδα, να δηλώσεις για να πάρεις τη θέση, σε ποια θέση θα πας. Και μου έκανε εντύπωση μια φορά, η κοπέλα με ρώτησε, για πέστε μου το όνομά σας, για να δω αν είστε μέσα. Λέω, Τσάνταλης Γεώργιος. Πρωτού τελειώσω το Γεώργ, μου λέει, δείτε Βάιν, δηλαδή όπως το κρασί, λέω ναι. Και πρωτού τελειώσω το ναι, είπε, δείτε Νάουσα Βάιν, όπως το Νάουσα κρασί. Ήταν δηλαδή ήδη εκείνη τη δεκαετία αναγνωρίσιμο το Νάουσα. Δεν ήταν το Νενέα, ούτε η Σαντορίνη, ήταν λίγο η Μαυροδάφνη Πατρών γενικότερα και το Σάμπος για γλυκά κρασιά. Αλλά γενικότερα για κρασί λευκό και κόκκινο, ξηρό, ήταν το Νάουσα. Όλοι αισθανόμαστε μια υπερηφάνεια, το πούμε. Ευχαριστούμε πολύ για αυτές τις επιδείξεις. Έτσι άρχισε η εμπλοκή μας, επειδή ήταν πιο γνωστή, στις παραγγελίες που ερχόταν για ούζο και για ρετσίνα τσάντων, αναγκαστικά βάζαμε και Νάουσα τσάντων. Ως εκείνη την εποχή, βέβαια, δεν είχε εφαρμοστεί και η νομοθεσία. Και ξέρατε, αγοράζαμε μερικά ξινόμαυρα από εδώ, τα μεταφέραμε στις Θέρες, τα υλοποιούσαμε, μετά τα φέραμε Σαλονίκη, τα εμφιαλώναμε και τα εξαγάγαμε. Μετά άρχισε να εφαρμόζεται η θερμοκρασία και ο θείος μου, ο Ευάγγελος Τσάνταλης, είπε, πρόσεξε, ο Μπουτάρης είναι σκληρός ανταγωνιστής. Πρέπει οπωσδήποτε, θα μας τη φέρει. Τώρα που εφαρμόζω, πρέπει να μας το... που θα εφαρμοστούν οι νόμοι, πρέπει να κάνουμε υνοποιείο στην Νάουσα. Και πρέπει να αγοράζουμε στα φύλλα Νάουσης ξινόμαυρα,
για να πάρουμε την ετικέτα την άδεια του Υπουργείου ότι το κρασίδι πράγματι νάωσε και έγινε από συγνώμα προς τα ξύλι και εινοποιήθηκε και στη νάωσα. Και η νομοθεσία επιτρέπει, δηλαδή, να εμφιαλωθεί σε μια άλλη περιοχή. Και αυτό κάνανε τελικά. Βιαστικά, λοιπόν, τότε νομίζω ήταν το 1970, μέσα σε μια χρονιά που χτίσατε κι εσείς το νέο ενοπλίο στην Στενήμαχο, κάναμε κι εμείς αυτό το μικρό ενοπλίο εδώ στο σιδηροδρομικό σταθμό της Νάουσας, στο Νάουσα Σάντρι. Αυτά εν ολίγης. Στις εποχές 1971 η ζώνη ΟΠΑΠ στην Νάουσα. Λίγο αργότερα η βασική απόφαση για τους ΟΠΑΠ έγινε στα μέσα του 70. Η βασική απόφαση και συνεχεία ακολουθήσατε και άλλες αποφάσεις. Γιατί τότε, επειδή ακριβώς δεν υπήρχε νομοθεσία που έλεγε πώς και τι, κυκλοφορούσε ας πούμε τα κρασιά. Ο καπάς είχε τον Ιμητό και την Πεντέλη. Το Ιμητό για άσπρο και την Πεντέλη για κόκκινο. Ο Ιμητός και η Πεντέλη δεν έχουν αμπέλια. Έχουν ωραίο όνομα όμως και χρησιμοποιούνταν σαν εμπορικό όνομα. Και έτσι σιγά σιγά η Νάουσα, τα μέσα της δεκαετίας του 70, που εγώ και είχα μπει έντονα στη δουλειά, είχα πάρει μία απόφαση. Θα πάω λίγο πιο πίσω στη δεκαετία του 60, τέλη του 50, αρχές του 60, με έπαιρνε ο μάρμαρος μου στη Νάουσα, στα τέλη Αυγούστου, για να μάθω τη δουλειά. Εμένα δεν μου άρεσε το ρούζο ποτέ. Το ρούζο όμως ήταν το κύριο προϊόν της εταιρείας. Από εκεί κερδίζανε λεφτά, δεν κερδίζανε από το κρασί. Είπα εγώ όμως, παιδιά, ή ρούζο ή κρασί δεν γίνεται και τα δύο. Διότι σε ένα εντοπίο αν υπάρχει και ρούζο και κρασί, επηρεάζεται το κρασί από τη μυρωδιά του ρούζου. Το κρασί έχει έντονη μυρωδιά πολύ. Και αφού πήρα αυτή την απόφαση, κατάφερα μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 70 και καταργήθηκε το ούζο. Τότε η Νάουσα είναι ζήτημα αν είχε 500 στρέμματα μπήλια. Ο Φουντούλης ίσως θα θυμάται. Τα σταφύλια με τα οποία κάναμε κρασιά στην Νάουσα έρχονταν όλα από το Αμίνιο. Το Αμίνιο έχει την ίδια ποικιλία φυσικά του Ξινόμαυρο, το οποίο υπάρχει και στη Βερβεθό, υπάρχει στη Ραψάνη, υπάρχει στη Νόσα. Είναι η κεντρική ποικιλία, η κύρια ποικιλία της Κεντρικής Μακεδονίας. Τότε έγινε και μία, κάναμε και μία προσπάθεια, αυτή η οποία μπορεί κάποια στιγμή να τα πει, αν την καλέσετε να μιλήσει για αυτό το θέμα, η Χαρούλα Σπιθυροπούλου. Η Χαρούλα, η οποία είναι γεωπόνος, έχουν και αυτή, είναι το οποίο και αμπέλει τώρα. Έχει κάτι μαζί, ήτανε, παρακολούθησε όλη την ιστορία, με το μισοπολιτό ένα κάτι γεωλογία στο πέρας της Θεσσαλονίκης και κατηγοριοποίησανε την εδαφολογική σύσταση της ζώνης της Νάουσας, η οποία ξεκινά από τον Τρίνορφο και κενώνει στη Μαρίνα. Και έβγαλε ότι στην περιοχή της Νάουσας έχουμε 5 ειδών διαφορετικά εδάφη. Το διαφορετικό έδαφος επηρεάζει πάρα πολύ το τελικό προϊόν. Όπως και το κλίμα, όπως και η ίδια ποικιλία, επηρεάζονται πολύ από την εδαφολογική σύσταση. Και πηγαίνω, και αυτό είναι μια πρόταση να προσπαθήσουμε να την κάνουμε. Μιλάω ακόμα τεχνικά, παιδιά, σε αυτό το τουρισμό, θα σας ζαλίσω τώρα σήμερα. Θέμα μας είναι το κρασί. Λοιπόν, σας ακούμε πολύ προσεκτικά. Κάναμε μια... η ιδέα, η πρόταση είναι από τη στιγμή που στην Άρουσα δεν έχουμε μία ενιαία ζώνη γεωλογική να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε αυτό το οποίο γίνεται και στο Πορτό και στην Προυδία, οι οποίες είναι οι πιο γνωστές κρασοπαραγωγικές περιοχές στον κόσμο. Και βέβαια είναι και η Ιταλία, είναι και αυτή, αλλά οι κύριες περιοχές είναι αυτές οι δύο γνωστές. Στο Πορτό έχουνε, για να καταλάβετε, δηλαδή, η ζώνη η Πορτό είναι πιο μεγάλη από τη Μακεδονία σε έκταση. Και έχουν δημιουργηθεί υποπεριοχές, Άντερντεμπερ, Μεντόχ, ξέρω εγώ, και
επιπλέον έχουν και διαφορετικές ονομασίες. Και όχι μόνο διαφορετικές ονομασίες, και διαφορετικές ποικιλίες. Στην Άωσα έχουμε μόνο το ξηρό. Ενώ αποδείχθηκε με πρακτικές που έχουμε εφαρμόσει όλοι οι ειδοποιοί, ότι μία προσθήκη μιας άλλης ποικιλίας ίσως βοηθήσει, ίσως. Πολλές φορές βοηθάει, πολλές φορές δεν βοηθάει. Γιατί λοιπόν να έχουμε μόνο μία ποικιλία στην Άωσα και να πλέγουμε πτάκα. Και μπορεί να έχουμε πολύ φέρση. Αυτή είναι μία ιδέα, μία ιδέα. Πρόταση. Να την πάρει ο συνεταιρισμός Ναούσης, γιατί ο συνεταιρισμός είναι αμπελουργή ειδοποίη. Αυτός που έκανε στα φύλλη για ειδοποίηση, δεν μπορεί να το πουλήσει για φαγόμιση μου, ο κρασί μπορεί να το κάνει. Επομένως είναι σημαντικός ο ρόλος του για την ανάπτυξη της ζώνης της Ναούσης. Η ζώνη της Ναούσης δεν έπαιρνε ο Γιώργος, λέω κι εγώ. Η Ναούσα Μπουτάρη ήταν εκείνη την εποχή, ήταν το κυρίαρχο κόκκινο κρασί. Πάω. Και μετά τι έγινε. Ο στόχος είναι να μπορέσουν να δημιουργηθούν προϊόντα με μία ποικιλία, μία παρένθεση. Η στρατηγική που έχουμε εκπονήσει στην Διεθνική Επαγγελματική Οργάνωση Εμπόριου και Ήδου επέλεξε τέσσερις ποικιλίες, οι οποίες καταρχήν θα προβάλλονται. Αυτές είναι το ξινόμαυρο και το αγιοργητικό για τα κόκκινα και το ασύρτικο και το μοσχοφύλλωρο για τα λευκά. Και είπαμε να συγκεντρωθούμε σε αυτές, γιατί η Ελλάδα έχει 350 ποικιλίες. Δεν πρέπει να κάνει ο καθένας ό,τι κάνει, αλλά πάτε τώρα και σε εστιατόρια, θα δείτε ότι στον τυποκατάλογο ελάχιστοι είναι οι τυποκατάλογοι που έχουν κρασιά από τις μεγάλες εταιρείες. Όλες αναφέρονται σε κάποιο κτήμα. Τη δεκαετία του 60 είχε πεντοζώνη 100 ειδοποιία, τα πιο πολλά ήταν συνεταιριστικά, και δουλεύανε κυρίως για εξαγωγές στη Γαλλία, κυρίως και στη Γερμανία. Ξέρετε πόσα έχει σήμερα, πάνω από 1500. Που θα πει ότι ο Καριδάς, ας πούμε, πού είναι στην Ελλάδα, παιδιά, ο Καριδάς. Ο Καριδάς είχε ένα μπελάκι, 20 στρεβάτα, ξέρω πόσο ήταν. Έφερε τα σαφία σε εμάς, του λέω γιατί λέω να κάνει, να φέρνει σε εμάς και παίρνει 30 μέσα στο κιλό. Αν το κάνει κρασί, που είναι πολύ ωραία τα μέλη του στη γάστρα, αν το κάνει κρασί, θα πάρει 30 μέσα στο κιλό. Και έτσι γίνανε τα 22, πόσα είναι τα ειδοποιία στην Άωσα, τα οποία δυστυχώς ακόμα δεν έχουν ενσωματωθεί σε μια πολύ ενιαία κατάσταση. Βλέπω ότι πριν από το πρόγραμμα, 10 ειδοποιία είναι που συμμετέχουν στο φεστιβάλ. Πρέπει να το 22. 32 έπρεπε να είναι. Πάντως, λέγοντας αυτό και διαβάζοντας έτσι το βιβλίο, σας είδα πως πάντα παίρνατε τις πρωτοβουλίες για εσάς, για την επιχείρησή σας, αλλά πάντα φροντίζοντας τη συλλογικότητα, αυτό που συμβαίνει γύρω σας, να ενθαρρύνετε τον τόπο, να προχωρήσει κι αυτός. Δίνατε τα τμήματα και θέλατε όλοι να προχωράνε σε αυτό. Και τώρα αυτά που λέτε σημαίνει. Κοίταξε, μία περιοχή δεν μπορεί να είναι ένας ο οποίος διαφεντεύει την περιοχή. Μια περιοχή πρέπει να έχει όλους τους παραγωγούς, είτε λέγεται σταφύλι αυτό, είτε λέγεται ροδάκι του, είτε λέγεται οτιδήποτε, το οποίο αναδεικνύει το όνομα της περιοχής. Από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Αναδεικνύει το όνομα της περιοχής και βέβαια εκεί είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος που μπορεί να έχει η τοπική αυτοδιοίκηση. Ακούει ο Δήμαρχος, τι κάνει για να υπάρχει αυτό το πράγμα. Και ο κύριος Τσάνταλης, όταν είχαμε πάνω σε αυτό που σου λέτε, εσείς είχατε μια άλλη ιδέα για την ευρύτερη περιοχή του Ξινόμαυρου. Ναι. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω στην παγκόσμια αγορά, η περιοχή της Νάουσας, αλλά και γενικότερα όλες οι ελληνικές ζώνες κρασιού, είναι πολύ μικρές. Δεν παράγουν πολύ κρασί να καλύψουν την παγκόσμια ζήτηση. Έτσι είναι και με την Άωσα. Και βλέπω και διαρωτώ γιατί πολλοί εινοποιοί της Άωσας, ενώ έχουν τα αμπέλια τους, κάνουν συγχρόνως και λευκά κρασιά και ροζέ κρασιά από άλλες ποικιλίες. Ενώ έπρεπε να συγκεντρωθούν στο ξινόμαυρο, γιατί αυτό είναι το συγκριτικό τους πλεονέκτημα, είναι μοναδική στην περιοχή.
pop της Νάουσας, το ερυθρό κόκκινο Νάουσα από 100% ψηλώματο. Με αυτό θα μπορούν να διεισδύσουν και να επιτύχουν υψηλότερες τιμές παγκόσμια σε κάθε αγορά. Όχι με τα άλλα τα κοινόχρυσα, ας πούμε, ποικιλίες στα φυτό. Γι' αυτό, έτσι όπως είπε και ο κύριος Γιάννης, πρέπει να δοθεί ακόμη περισσότερη έμφαση, ιδιαίτερα στην επικοινωνία, το ξινόμαυρο από την Άουσα. Και όχι οι άλλες ποικιλίες σαν η Μαθίας πια ή και τα λοιπά, Μακεδονία πια και τα λοιπά. Επιπλέον, έχω και μια άλλη πρόταση, θα έλεγα. Στο σύνολο και μόνο στο ξινόμαυρο να αφοσιωθούν οι αμπελογοί και οι νοποιοί της Νάουσας, πάλι είναι λίγο. Βλέπω και παρατηρώ τους Ιταλούς, έχουν συνενώσει δύο και τρεις περιοχές κάτω την ίδια ονομασία και με αυτόν τον τρόπο, με λιγότερα έξοδα για τον καθένα, επιτυχαίνουν και προωθούν το κρασί τους πολύ πιο εύκολα στην παγκόσμια αγορά. Αυτό έγινε με την Πινό Γκρίτζιο de la Venezia. Έχουν βάλει και το Τρεντίνο και τη Βενετία και το Φριούλι και την Ιουλία εκεί. Και όλα αυτά είναι κάτω από την ταμπέλα Πινό Γκρίτζιο. Είναι, ας πούμε, το αντίστοιχο ξινόμα. Θα έλεγα δηλαδή και εμείς εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, θα πρέπει να κάνουμε μια πλατφόρμα, μια ετικέτα, μια οργάνωση περιφερειακή αλλά πολλών περιφερειών, που να λέγεται τι έχει η χώρα του ξινόμαυρου και έτσι να βγαίνει το κρασί έξω. Και να είναι από κάτω και το κοπ Νάουσα και το κοπ Αμίντεο και το κοπ Γουμένισσα και το κοπ Ραψάνη. Έτσι θα μπορέσει έξω στο εξωτερικό το κρασί ξινόμαυρο από την Άρσα αλλά και των άλλων τριών περιοχών να γίνει πιο αναγνωρίσιμο, να πουληθεί σε περιμένες ποσότητες και σε υψηλότερες τιμές που είναι το συμφέρον των αμπελογών. Γιατί μια Νάουσα μόνη της να προσπαθεί, λίγα θα επιτύχει, πολλά έξοδα θα έχει και συνολικά η ποσότητά της είναι λίγη, δεν φτάνει, δεν θα σταματήσουν. Μετά δεν θα συνεχίσουν το έργο τους αυτό όποιος το βάλει μπροστά. Την άποψή σου θέλω από αυτού. Κοίταξε, το γεγονός ότι οι Ιταλοί το πετύχανε αυτό, το έχει αποτέλεσμα δηλαδή, μας κάνει να το σκεφτούμε πιο σοβαρά αυτή την πρόταση, η οποία τώρα εγώ την πρωτακούω. Λοιπόν, πρέπει να καθίσουμε να σκεφτούμε σοβαρά και είναι ευθύνη της Ένωσης των Παραγωγών και Αγωγών ασφαλώς να χρηματοδοτήσει αυτές συστηματικά μία μελέτη και πρόεδρε σας πω κάτι, ούτε τη σπάντα σου το γάλατε την τζαμπά. Πρέπει η παραγωγή να βάλουν το χέρι στη τσέπη και να σε αφήσουν το ότι δεν βγαίνω και δεν κάνω και δεν δείχνω. Δεν βγαίνεις και δεν κάνεις και δεν δείχνεις, αλλά ξεδουλειά. Άμα δεν βγαίνεις και δεν κάνεις και δεν δείχνεις. Εάν θες να είσαι ειδοποιός, απεργός και ειδοποιός, χωριά που δεν υπάρχει περίπτωση ένας απεργός λιγότερος από 50 στρέμματα δεν είναι βιώσιμος. Μπορεί Γιώργο. Δεν γίνεται. Όχι. Ο απελώνας, οι απελώνας των 5 και 10 στρέμματων κάνει μια δουλειά, ένα σύνδεμα κάνει σε λογόνια αυτή στην Κορέα σε οτιδήποτε. Πάει το απόγευμα δουλεύει και λίγο τα μπήλ. Δεν πάει δουλειά μπροστά έτσι. Δηλαδή αυτό το κάνει η Ισπανή. Η Ισπανή γιατί υπάρχει και ένα, η κοινωνική οδηγία δεν αφήνει να φυτεύεις όσα θέλεις. Η Ελλάδα έχει 700.000 στρέμματα πέλια. Μπράβο. Μπορεί να βάλει φέτος να φυτέψει 5.000 στρέμματα. Αυτά τα 5.000 στρέμματα τα μειώνει στο Υπουργείο Γεωργίας. Και αντί να προσπαθεί να δημιουργήσει μεγαλύτερες αμερικανικές εκμεταλλεύσεις, δεν θέλω να κάνει 1.000 στρέμματα και 2.000 στρέμματα, αλλά να κάνει απελώνες, οι οποίες να είναι 100 και 200 στρέμματα, που είναι βιώσιμες οικονομικά. Κρατάμε αυτές τις ιδέες. Είναι εδώ παρόντες οι νοποιοί της πόλης, ο πρόεδρος του Συνδέσμου. Νομίζω θα έχει συνέχεια αυτή η συζήτηση. Πάντως, ζούμε σε μια εποχή που όλο ένα και περισσότερος κόσμος μαθαίνει για το κρασί. Και έχετε αναφέρει πολύ συχνά την κουλτούρα του κρασιού. Και η πρόσβαση στην πληροφορία τώρα είναι πιο εύκολη.
και βλέπουμε ομάδες, συλλόγους, ιδιωτικές πρωτοβουλίες, επισκέψεις με ηνοπία. Τι βλέπετε σε όλες αυτές τις συνθήκες σήμερα? Και επίσης πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι στην Άωσο πάθουν τα 25 μάχη με ηνοπία, με τα τρία μεγάλα, με το κτήμα σας, που έχουν μια πολύ θετική παρουσία και στην χώρα μας και στο εξωτερικό. Εσείς τι βλέπετε σε αυτή την κατάσταση, τι θεωρείτε έτσι καλό και σε σχέση με το κοινό που οριμάζει και ενημερώνεται και ζητά και απαιτεί και με τη δράση αυτή των ηνοπίων? Ο Καταλόγος σίγουρα ενδιαφέρεται πολύ περισσότερο από παλιότερα για το κρασί. Αλλά υπάρχουν μερικοί οι οποίοι πουλάνε ότι είναι οι δήμονες και ακούς, αυτό είναι φυσικό κρασί. Όλα τα κρασιά, παιδιά, είναι φυσικά. Εγώ όταν ακούω φυσικό κρασί, δεν βάζω πυρετό. Διότι είναι πέρα από κάθε λογική. Δεν υπάρχει αφύσικο κρασί. Το κρασί είναι ένα φυσικό προϊόν. Ή ακούς διάφορα τέτοια χαζά. Κρασί χωρίς αλκοόλ δεν γίνεται, παιδιά. Η αλκοόλ είναι συστατικό. Δεν γίνεται. Ένα κομμάτι της γεύσης του κρασιού είναι το ενόπλευμα. Και επιπλέον είναι και το κομμάτι αυτό το οποίο σου δίνει την ευκολία που σου δίνει το κρασί. Και μην ξεχνάμε και το δόγιο. Το πρώτο ποτήρι και το δεύτερο ποτήρι τη χαρά και τη ευχαρίστηση, εκεί μετά μπλέκουμε στην πλάτη. Πόσα ποτήρια έχουμε τυχαία εδώ σήμερα? Σερβίρ. Θέλω να πω και δύο πράγματα. Και για την ιστορία αυτή που ξεκίνησα στην αρχή και είπα για τους αφορείς οι οποίοι ήταν από κάθε περιοχή και οι οποίοι ουσιαστικά πιστοποίησαν την αποστολή από αυτήν την περιοχή. Εδώ έχω ένα αντίγραφο του Δημοτικού Συμβουλίου του 1880, το οποίο λέει σήμερα τη 12η του μηνός Εφταβρίου. Του έτους 1880, ημέρα Παρασκευή, η Γενική Επιτροπή σκεφτήσε ότι πίστη και λοιπά, δεν καταλαβαίνει τα γράμματα. Αυτό το κρασί, και αυτό το σύμφω, το κείμενο όλο, είναι ουσιαστικά η απόφαση να καθιερωθεί η ονομασία που έπρεπε στην Άωσο. Έχουμε και το δεύτερο. Σε τέσσερις γλώσσες, τη Δύσσια Κρασιά της Ευαγγελικής Ανταούσης. Δεν λέει ποιος. Η Δύσσια Κρασιά και αυτό είναι γαλλικά, είναι ελληνικά, είναι εβραϊκά και οθωμανικά. Δεν είναι οθωμανικό, είναι εβραϊκό. Πού είναι, δεν άωσα. Και αυτό έμπαινε στα βαρέλια, στα κείμενα που συνοδεύανε το κρασί και λοιπά. Και εδώ έχω ένα τρίτο κρασί, ένα τρίτο στοιχείο, το οποίο αφορά τη δικιά μας εταιρεία. Εμείς έχουμε ένα πιστοποιητικό ότι η εταιρεία που πάρει, ένα πιστοποιητικό από το Πολιτείο Θεσσαλονίκης, ότι η εταιρεία που ήταν είναι από το 1879, είναι εγκαταστημένη στη Θεσσαλονίκη ως συνδρομηματοποιός, συνδρομηματοπόλης κλπ. Κάποια εποχή, έχει ίσως και 30 χρόνια, ήταν ένας φοιτητής ο Βασίλης ο Γούνταρης, ο οποίος τώρα είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο οποίος θα πήγαινε στη Βιέννη για να σκαλίσει την αρχεία, γιατί δούλευε για τον Μακεδονικό Αγώνα. Και του λέω, και πας, δεν κοιτάς και τι μάχη για το κρασί. Και μου έφερε απόκομα τις εφημερίδες. Η οποία τι λέει, η Βάρης μου τα ρισκησία. Ρογκότιχαν παρά το Αυστριακό Ταχυδρομείο. Κατάστημα ιδρυθέν το 1857, ειδικό των Νίλων της Τάουσης. Κατανάλωσης φιαλών ενδυσίως 1 εκατομμύριο. Βαρέλια υπέρ τα 3.000. Ήδη Ναούσης, διαφόρων εκλεκτών ποιοτήτων, μέχρι τα 25.
Δηλαδή ήταν, δεν ήταν πάνω ξενόδο τότε. Τι λέει μετά, εργοστάσεις βρακής, γνήσιας καθαρός εξαφηλής ελαούς, αντιπρόσωπος και του πάθης αλλοδικής. Λοιπόν, αυτό το σκάλισα μετά και για το όνομα. Η οικογένεια επικέρβαση είναι Βλάχη. Σας αρέσει αυτή. Λοιπόν, το πούτ βλάχικα, δεν είναι κανένας άλλο, πάκος ο νεμένος, ίσως το καταλάβει. Πούτ σημαίνει το βαρύνι, είναι το βιτίο. Άρα στα βλάχικα είναι το έχω. Που θα πει το ότι επειδή τα ονόματα τότε το αλλάζαν και όλες ήταν παρατρότημα, με βάση και το επάγγελμα. Δηλαδή, αν το δεις ένα τσαγκάρι, δεν είναι απαραίτητο ότι είναι το πατρότημα του οικογενειακού τσαγκάρι. Μπορεί από το επάγγελμα, είπαμε, ο Θανάσης ο τσαγκάρις. Λοιπόν, πού θα πει το ότι η εταιρεία δεν ιδρύθηκε όπως κακώς πιστεύαμε κι εμείς το 1879. Γιατί αυτό ήταν η παρουσία του στο επενδύο της Θεσσαλονίκης. Ιδρύθηκε το 1857 από κάποιον προπάπο. Αυτό ήταν. Και θα πω και ένα τελευταίο. Σας είπα για την κατάθλιψη που έπαχα όταν γύρισα τη Γερμανία τότε το 60 πόσο, την περιοχή του Βρύδου, και βρήκαμε μία άκρη και φέραμε στην Θεσσαλονίκη τότε, φέραμε τη γραμματέα της Ένωσης Συνοπαραγωγών της περιοχής που είναι κάτω από τη Βιέννη, δεν θυμάμαι το όνομα Γιώργο, ίσως το θυμάστε. Κάτω από τη Βιέννη, ναι. Κοντά στα σύνορα. Στο Γκράτσο, κοντά στο Γκράτσο. Κάπου εκεί, ναι. Αυτοί οι Αυστριακοί δεν φυπίζονται για τα κρασιά τους, ούτε και το κλίμα τους είναι τέτοιο, παλιό χρυσό κάτω. Λοιπόν, και τη φέραμε αυτή να παρόλα αυτά, για να ξεκινήσουμε τον Δήμο τουρισμό. Ήταν τότε ο Χρήστος ο Χαράς, που τίνος ο Στεγνής της Μέση, και μετά ήρθαν και ο Λιάρη και ο Γιώργος ήταν από τους πρώτους που ήρθαν και ενωθήκανε μέσα στο αυτό. Να κάνουμε και εμείς τους περίφημους δρόμους του κρασιού. Και τι είναι η δρόμη του κρασιού? Είναι μια περιήγηση σε μια αμελητική ζώνη, όπου εκτός από τη δυνατότητα που έχεις να δεις το πώς παράγεται το σταφύλι, το κρασί και το σταφύλι, το οποίο πιο πολύ το βαριούνται. Να πίνεις ένα καλό ξενοδοχείο, να φας ένα καλό φαγητό, να κάνεις μια ωραία περιήγηση και βέβαια, αυτό που είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να το πάρουμε πολύ υπόψη, γράφουν τώρα όλες οι εφημερίδες και όλοι οι οργανισμοί και ο σύνδρομος στον δρόμο κλπ. Ότι οι ξένοι έχουν αρχίσει να ανακαλύπτουν την τωρινή Ελλάδα. Σας το λέω έτσι εκ πείρας. Όσοι Εβραίοι έρχονται στη Θεσσαλονίκη, ξέρετε που πηγαίνετε μετά από τη Θεσσαλονίκη, στα ζαχοροχώρια. Γιατί τους αρέσουν τα ορεινά. Εκεί δεν έχουν έρημο, δεν έχουν ορεινά τοπία. Εκεί δεν αναμένει με τα ορεινά τοπία. Λοιπόν, πώς θα βρούμε έναν τρόπο αυτή την αλλαγή της τουριστικής περίοδου, η οποία τελειώνει το Ιούλιο και ο Αύγουστο, ο οποίο είναι τσούρμα, λες και γνώση των ακουσολοφοριών, είναι τσούρμα. Πώς θα καταφέρουμε αυτούς οι οποίοι αποφασίζουν, δηλαδή να κάνουν διακοπές τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο, αποφασίζουν να κάνουν διακοπές τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο, πώς θα τους φέρουμε εκεί μπροστά εδώ? Και να έχουμε το φεστιβάλ του τρίγου μας. Παραμίλησα. Παραμίλησα. Πιάσουμε το θέμα του κόσμου και της κουλτούρας του κρασιού. Έτσι πώς τα βλέπετε εσείς, κύριε Τσάντα, τα πράγματα? Είναι ο τουρισμός, είναι μια πολύ μοντέρνα μέθοδος, τρόπος να γίνει πιο γνωστό το κρασί, ούτως ώστε να γίνει περισσότερο κτήμα στους συνόφιλους και να πίνουν πιο συχνά κρασί, όχι βέβαια σε μεγάλες ποσότητες. Πάντα με μέτρο υπάρχει το πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Wine Moderation, γιατί αυτό είναι η κουλτούρα, να πίνεις κρασί με το φαγητό σου, να το απολαμβάνεις σε μέτριες ποσότητες. Να εξάπτει τη φαντασία σου, να ασχολείσαι με αυτό, να μαθαίνεις περισσότερα για το αντέλ και για το κρασί.
δεν είναι όπως τα παλιά τα χρόνια που αισθάνεται κανένας παλικάρι, εγώ ή πια τόσο κρασί, πιο δυνατός και τα λοιπά. Ο σκοπός είναι κάθε μέρα με το φαγητό, ένα ποτηράκι κρασί, είναι μια μοναδική απόλαυση. Και υπάρχουν τόσα πολλά κρασιά, τόσα διαφορετικά κρασιά, όπως και διαφορετικά φαγητά. Και όσο περισσότερο μαθαίνεις, βρίσκεις το καταλληλότερο κρασί με το αντίστοιχο φαγητό που πρόκειται να απολαύσεις. Νομίζω ότι κάπου εδώ θα ολοκληρώσουμε, αλλά θα σας δώσω λίγο χρόνο, λίγο, έτσι για μια ευχή για την άουσα της πόλης του Ίνγκ και της Αμπέλου. Εγώ αυτό που ελπίζω είναι να καταφέρουμε, και τώρα να καταφέρουμε τότε όλοι μαζί. Ο Δήμος, οι ειδοποιοί, οι εστιατόρες, οι κάτοικοι οι ίδιοι, να κάνουμε μια ανάρρωση από όταν μπαίνεις στην περιοχή της Νάουσας, όχι στην πόλη της Νάουσας, από κάτω από το σταθμό, να καταλαβαίνεις ότι μπαίνεις σε μια περιοχή όπου αυτό που λένε ο πολιτισμός του κρασιού υπερισχύει όλο. Διότι χωρίς πολιτισμό δεν μπορούμε να ζήσουμε. Και ο πολιτισμός είναι κατεξοχήν αισθητική. Και τι θα πει αισθητική, να δεις κάτι ωραίο. Να ευχαριστεί το μάτι σου, να ευχαριστεί η ψυχή σου. Αυτό πρέπει να κυρίσω. Και ο τρόπος που το είπατε, το είδαμε σαν εικόνα μπροστά μας. Και έτσι αν δεν δική μου ευχή είναι, επειδή οι νεότερες γενιές πίνουν όλο και λιγότερο κρασί ή ελαφρότερο κρασί, θα έπρεπε να σκεφτεί όχι μόνο ο συνεταιρισμός, όχι μόνο η αμπελουργία, αλλά και η νοδοή της Νάουσας. Και επειδή το ξινόμαυρο βγάζει πολύ καλό ροζέ κρασί και η τάση είναι να πίνει ο κόσμος, ιδιαίτερα οι νέοι, ροζέ κρασί, γιατί να μην προσπαθήσουμε να τροποποιήσουμε την νομοθεσία εκτός από το ΠΟΠ Νάουσα Ερυθρός να επιτρέπει νομοθετικά μόνο και αποκλειστικά από ξινόμαυρο και Νάουσα ΠΟΠ Ροζέ. Γιατί να έχει το προνόμιο αυτό το αμύντιο να κερδίζει και από την κατανάλωση του Ερυθρού και του Ροζέ και γιατί όχι να μην κερδίζουν και οι αμπελουργοί της Νάουσας και οι ειδοποιοί και με κόκκινο και με ροζέ ΠΟΠ όμως Νάουσα. Αντί να ασχολούνται με ποια η Μαθία και ποια η Μακεδονία κάνοντας ροζέ και λευκά κρασιά από άλλες ποικιλίες στα Αθηνών. Έχουν το προνόμιο του ξινόμαυρου, είναι μοναδικό, η κορυφή είναι η Νάουσα στο ξινόμαυρο, μετά έρχονται οι άλλες τρεις, θα έλεγα, περιοχές. Θα πρέπει να το σκεφτούν αυτό και να ενεργήσουν αντίστοιχα. Και ένα δεύτερο, θα έλεγα, πάλι προς το συμφέρον των αμπελουργών, η επικοινωνία των ειδοποιών της Νάουσας στις καλύτερες ποιότητες Νάουσα ΠΟΠ, δηλαδή στο επιλεγμένο ρεζέρ και στο Νάουσα γκραν ρεζέρ, στο ειδικά επιλεγμένο, είναι σχεδόν μηδαμική. Πρέπει ο κόσμος να γνωρίσει περισσότερο. Υπάρχουν και καλύτερες ποιότητες Νάουσας, όπως είναι το ρεζέρ και το γκραν ρεζέρ, που είναι και αυτό Νάουσα 100% και είναι ΠΟΠ, για να υπάρξει μεγαλύτερη κατανάλωση σε αυτές τις δύο ποιότητες του κρασιού της Νάουσας. Έτσι θα έχουν και περισσότερα κέρδη, θα έλεγα, οι αμπελουργοί, γιατί οι τιμές για αυτές τις ποιότητες είναι ανώτερες. Έτσι θα υπάρξει μεγαλύτερο κέρδος για τους αμπελουργούς της Νάουσας. Ευχαριστούμε πολύ. Μας ταξιδέψατε, μας γεμίσατε ιδέες και έμπνευση και για το μέλλον. Μέχρι την επόμενη φορά, κάποια πράγματα να έχουν αλλάξει. Ας το ευχηθούμε όλοι μας.